Πριν λίγες μέρες έφυγε από τη ζωή ένα από τα μεγαλύτερα, αν όχι το μεγαλύτερο αστέρι της λαϊκής μουσικής σκηνής. Ήταν ο αγαπημένος από όλους μας τραγουδιστής Βασίλης Καράς, ο οποίος όλα αυτά τα χρόνια μας συνόδευσε με τη μουσική του στις χαρές και στις λύπες. Η ψυχή του ασαναπαυτεί. Εάν έλεγε κανείς στο 13χρονο Βασίλη Κεσογλίδη από το κοκκινοχώρι Καβάλας ότι θα σταματούσε να δουλεύει σε συνεργείο αυτοκινήτων και θα γινόταν ένας από τους μεγαλύτερους αστέρες του λαϊκού τραγουδιού, μπορεί και να μην τον πίστευε. Ο Βασίλης Καράς γεννήθηκε στις 12 Νοεμβρίου 1953 στο Κοκκινοχώρι. Οι γονείς του είχαν ποντιακή καταγωγή. Ο πατέρας του ήταν οικοδόμος και η μάνα του καθαρίστρια. Οι φήμες ότι ήταν καλή ψυχή φαίνεται να είναι αληθινές, αφού από μικρός ακολουθούσε τη μάνα του στη δουλειά χωρίς εκείνη να του το ζητάει. Όταν ήταν 10 χρονών, μετακόμισε με την οικογένειά του στη Θεσσαλονίκη. Δυστυχώς η οικογένειά του ήταν φτωχή και επιπλέον έχασε τον πατέρα του σε μικρή ηλικία. Αυτό τον ανάγκασε να πάρει την κατάσταση στα χέρια του και να πιάσει δουλειά σε συνεργείο αυτοκινήτων σε ηλικία μόλις 13 χρονών. Παρόλο που έκανε την πρώτη του μουσική εμφάνιση όταν ήταν 16, στο κέντρο πρόσφυγας στον Εύωσμο Θεσσαλονίκης, συνέχισε να κάνει την μουτζούρα, όπως λέει, μέχρι τα 23 του. Τότε άρχισε να παίρνει πιο σοβαρά το τραγούδι και να τραγουδάει σε σκυλάδικα και καταγόγια. Πρότυπά του ήταν ο Καζατζίδης, ο Γαβαλάς και ο Στράτος. Παρόλη την τεράστια επιτυχία του, παρέμενε τόσο ταπεινός που ντρεπόταν να αποκαλεί συναδέλφους, τους καλλιτέχνες που είχε ως πρότυπα, όπως έχει δηλώσει σε συνέντευξή του. Επιπλέον απεχθανόταν να τον φωνάζουν κύριο Καρά, και σε όποιον τον φώναζε έτσι του έλεγε να τον αποκαλεί Βασίλη ή Σκύλο. Τον πρώτο του δίσκο με τίτλο Παράγκες και Παλάτια τον δημοσίευσε το 1979 και γνώρισε μεγάλη επιτυχία. Συνέχισε με τους δίσκους του Αλυσμόνιετες Ώρες και Τι λες καλέ, καθώς γινόταν όλο και πιο γνωστός. Το 1993 κυκλοφόρησε το Νύχτα Ξελογιάστρα, το οποίο παρέμεινε από τα πιο γνωστά κομμάτια μέχρι και το τέλος του. Η μεγαλύτερη του επιτυχία κυκλοφόρησε το 1997 με τίτλο «Με έχεις κάνει αλήτη». Ο δίσκος αυτός έχει πουλήσει πάνω από 180.000 αντίτυπα. Παρ' όλα αυτά, τις περισσότερες προβολές στο YouTube έχει το κομμάτι «Από το βορρά μέχρι τον νότο», το οποίο φτάνει τις 30 εκατομμύρια προβολές. Κάτι που μερικοί ίσως να μην ξέρουν για τον Βασίλη ήταν το τι κουβάλαγε στο πρώτο μπαγκάζ του αυτοκινήτου του όταν πήγαινε στις συναυλίες του. Μπορεί να ακούγεται ύποπτο, αλλά δεν ήταν. Ήταν ένα μεγάλο απόθεμα από το αγαπημένο του ουίσκι. Γιατί όμως να το κουβαλάει πάντα μαζί του? Ο λόγος ήταν επειδή η συγκεκριμένη μάρκα δεν πολύ κυκλοφορούσε τότε στα μπουζουξίδικα, και ακόμα και αν υπήρχε, μπορεί να μην έφτανε για αυτόν και την παρέα του. Γι' αυτό λοιπόν, για να είναι σίγουρος ότι θα περάσουν καλά, το κουβάλαγε πάντα μαζί του. Υπάρχει και μια άλλη άγνωστη ιστορία που οι περισσότεροι δεν ξέρουν, η οποία δείχνει πόσο καλή ψυχή ήταν ο Βασίλης. Η ιστορία αυτή δημοσιεύτηκε στο Facebook την ημέρα του θανάτου του από τον χρήστη Μάριο Αυγουστάτο. Όταν ο Μάριος ήταν φαντάρος, σε ένα στρατόπεδο έξω από τη Θεσσαλονίκη, είχε να φυλάει σκοπιά αυτός και άλλοι 3. Παρ' όλα αυτά, το έσκασαν από τη σκοπιά τους ώστε να πάνε να ακούσουν τον Βασίλη Καρά στη Θεσσαλονίκη. Αφού κάθισαν στο μαγαζί που τραγουδούσε, εκείνος δεν άρχισε να καταλάβει ότι ήταν φαντάρι. «Καλώς τα φανταράκια», τους είπε. Μετά από λίγο έγινε κάτι που δεν το περίμεναν. Έρχεται ο σερβιτόρος και τους δίνει ένα μπουκάλι, καθώς και ξηρούς καρπούς και φρούτα, λέγοντάς τους ότι είναι από τον κύριο Καρά. Αμέσως μετά ο ίδιος είπε ότι αφιερώνει τη βραδιά στους φαντάρους από το συγκεκριμένο τραπέζι. Μόλις οι 4 φαντάροι σηκώθηκαν για να φύγουν, ο Βασίλης τους είδε και τους πρόλαβε στην πόρτα. Τους είπε ότι μίλησε με το αφεντικό του μαγαζιού και ότι από εκείνη τη νύχτα το τραπέζι που κάθισαν θα ήταν κρατημένο μόνο για αυτούς, ακόμα και αν δεν έρχονταν. Επιπλέον, τους είπε ότι θα έχουν ένα μπουκάλι κερασμένο από αυτόν κάθε φορά που πάνε στο μαγαζί. Παρ' όλα αυτά, αυτή η ιστορία δεν είναι η μόνη που δείχνει πόσο καλός ήταν ο Βασίλης. Όταν απέκτησε πολλά χρήματα από το τραγούδι, αντί να τα κρατήσει όλα για τον εαυτό του, όπως έκαναν πολλοί, έκανε δωρεές και στήριξε το χωριό του, χωρίς να το αφήνει καν να μαθευτεί. Κάτοικοι μαρτυρούν ότι βοηθούσε οικονομικά κόσμο να στείλει τα παιδιά του στα νοσοκομεία, καθώς και ότι χρηματοδοτούσε σημαντικά έργα στο Κοκκινοχώρι Καβάλας. Ο Βασίλης Καράς έχει βοηθήσει πάρα πολύ το χωριό. Έχει κάνει πολλές δωρεές που δεν τα ξέρει ο περισσότερος ο κόσμος και ούτε αυτός τα λέει. Τα ξέρουμε εμείς και αυτό φτάνει. Την εκκλησία βοήθησε, την πλατεία έκανε, αυτά τα που βλέπετε, τα πεζοδρόμια, τα λουλούδια, τα παγκάκια. Ό,τι χρειάζεται το χωριό βοηθάει. Για μας είναι μοναδικός, δεν έχω να πω τίποτα άλλο. Για να τον τιμήσουν, οι κάτοικοι του χωριού ονόμασαν την κεντρική πλατεία Πλατεία Βασίλη Καρά και τον κεντρικό δρόμο Οδό Βασίλη Καρά. Ο Βασίλης Καράς δεν ήταν μόνο μουσικός. Έχοντας μεγαλώσει στην επαρχία, είχε αγαπήσει την αγροτική ζωή. Έτσι, το 2000 άνοιξε τη φάρμα Καρά, στους πρόποδες του Παγκαίου. Η φάρμα παράγει βιολογικά προϊόντα όπως κεράσια, σίκα και λάδι. Μέσα έχει ακόμα και εκκλησάκι. Το τελευταίο διάστημα, ο Βασίλης Καράς έδινε μάχη με τον καρκίνο. Επιπλέον, ο ίδιος φαίνεται να γνώριζε ότι πλησιάζει το τέλος του.
Συγκεκριμένα, είχε πάρει τηλέφωνο τον πρόεδρο της κοινότητας του χωριού λίγο καιρό πριν πεθάνει και του είπε να ετοιμάσει το δρόμο για το νεκροταφείο. Όταν εκείνος τον ρώτησε τι πρόβλημα υπήρχε, το μόνο που του απάντησε ο Βασίλης ήταν ότι τους αγαπάει όλους πολύ. Δυστυχώς, είχε δίκιο, και στις 22 Δεκεμβρίου εισάχθηκε στο Δεβαλκανικό Νοσοκομείο στη Θεσσαλονίκη πάσχοντας από κορονοϊό. Στις 24 Δεκεμβρίου, στις 5 το απόγευμα, άφησε την τελευταία του πνοή. Η κηδεία του έγινε το μεσημέρι στις 27 Δεκεμβρίου στο Κοκκινοχώρι. Με δάκρυα στα μάτια τον συνόδευε πλήθος κόσμου, καθώς και η σύζυγός του, η κόρη του και ο αδερφός του. Παρόντες ήταν επίσης ο Αντώνης Ρέμος, ο Άγγελος Διονυσίου, η Δέσποινα Βανδύ, η Πάολα, ο Αχιλλέας Μπέος, ο Γιάννης Πλούταρχος, ο Χρήστος Δάντης, ο Νίκος Οικονομόπουλος, ο Παναγιώτης Ψωμιάδης, ο Χρήστος Μενιδιάτης, ο Νίκος Παναγιωτόπουλος και ο Ζαφύρης Μελάς. Αυτή ήταν η ιστορία του Βασίλη Καρά, ο οποίος θα μείνει αθάνατος στις ψυχές των Ελλήνων.